Αγαπητοί φίλοι, σας ευχαριστούμε για την προσέλευσή σας στην απόψινή μας εκδήλωση. Ευχαριστούμε, κύριε καθηγητά, κύριε Γιώργη Κατσάγγελε. Επίσης, σας ευχαριστούμε για την αποδοχή της πρόσκλησης του συλλόγου μας να έρθετε από τη Θεσσαλονίκη και να μιλήσετε στη σημερινή μας εκδήλωση. Σας καλωσορίζουμε στην πόλη των Σερών, την οποία ξέρουμε ότι αγαπάτε ιδιαίτερα. Και θα ήθελα, να μου επιτρέψετε, να ευχαριστήσω και τη συνάδελφο φωτογράφο, τη Χριστίνα την Παπαφράγου, η οποία ως καθηγήτρια φωτογραφίας στο ΙΕΚ Νέας Ζήχνης διδάσκει φωτογραφίες στο τμήμα φωτογραφίας εκεί, η οποία έχει αρκετούς μαθητές της στη σημερινή εκδήλωση. Η εκδήλωσή μας απόψε έχει ένα ξεχωριστό χαρακτήρα και ιδιαίτερο, γιατί, όπως λέει και ο τίτλος της, είναι μια προσωπική ματιά στην κοινωνική φωτογραφία. Ο κύριος Κατσάγγελος θα προσεγγίσει την τέχνη της φωτογραφίας, όχι όπως οι περισσότεροι από εμάς τη γνωρίζουμε σαν τουριστική, σαν ρεπορτάζ, σαν αναμνήσεις, αλλά ως επαγγελματίας του είδους, με μια προσέγγιση στην κοινωνία των άνθρωπων, σε όλες τις συνθήκες της κοινωνίας, μέσα από το φακό του φωτογράφου, με τις καλές, τις άσχημες, τις συγκινησιακές, τις προβληματικές. Η φωτογραφία δηλαδή, ως ένα σχολείο, ένα μάθημα γνώσης, ευαισθησίας και συγκίνησης για τη ζωή του ανθρώπου. Και θα ήθελα λίγο όμως να σας παρουσιάσω το βιογραφικό του καθηγητού μας για να το γνωρίσουμε καλύτερα. Ο κ. Κατσάγγελος σπούδασε με υποτροφία φωτογραφία στο Brooklyn, πόλη της Νέας Υόρκης, με δάσκαλο τον εξαιρετικό φωτογράφο της εποχής Βάλτερ Ρόζενμπλουμ. Είναι καθηγητής στο τμήμα εικαστικών και εφαρμοσμένων τεχνών της Σχολής Καλών Τεχνών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ομότιμος πριν από μερικούς μήνες. Από το 2006 μέχρι το 2010 ήταν κοσμήτορας της Σχολής Καλών Τεχνών, το Απιθύτα. Ο κ. Κατσάγγελος έχει λάβει μέρος σε πάρα πολλά φεστιβάλ φωτογραφίας, έχει τιμηθεί με πάρα πολλά πρώτα βραβεία φωτογραφίας. Θα σας αναφέρω μερικά. Πρώτο βραβείο στο Μουσείο Μάνετζε στο Σεντ Πέτερμπουργκ της Ρωσίας. Πρώτο βραβείο στο Μουσείο Φωτογραφίας της Τασκέντης στην Βιενάλε στο Ουσβεκιστάν. Πρώτο βραβείο φωτογραφίας στο Διεθνές Φεστιβάλ Ήλο της Γεωργίας. Έχει βραβευτεί για τις εθνικές και διεθνείς διακρίσεις αριστείας του από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Επίσης, έχει πάρει βραβείο αριστείας του Απιθύτα το 2016 και το 2019 έχει πάρει επίσης βραβείο για εθνικές και διεθνείς διακρίσεις από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Ο κ. Κατσάγγελος διατέλεσε πρόεδρος του Μουσείου Φωτογραφίας Θεσσαλονίκης και επίσης διευθυντής του Μουσείου Κινηματογράφου της Θεσσαλονίκης επί σειρά ετών. Κύριε καθηγητά, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ που ήρθατε στην εκδήλωση. Ευχαριστώ τον Σύλλογο Φίλων της Δημόσιας Βιβλιοθήκης, τον προσωπικό μου φίλο και την πρόεδρο του κ. Σπύρο Μαρμαγιάννη και όλους τους συναδέλφους, φωτογράφους και φιλότεχνους της πόλης. Όπως είπε και ο Σπύρος, είμαι πια ομότιμος καθηγητής, οπότε τα διδακτικά μου καθήκοντα μετά από 37 χρόνια έχουν σταματήσει να είναι σε καθημερινή βάση, αλλά μου δίνεται ευκαιρίες κάποιες φορές, όπως σήμερα, να συνεχίσω να, εν πάση περιπτώσει, να εκφράζω τις απόψεις μου για τη φωτογραφία. Τώρα, πριν ξεκινήσω την παρουσίαση της δικής μου προσωπικής δουλειάς, γιατί
περί αυτού πρόκειται, να μιλήσω για τη φωτογραφία μέσα από την προσωπική μου δουλειά, θα ήθελα να κάνω μια εκτεταμένη εισαγωγή σε σχέση με το τι είναι η φωτογραφία. Ή τουλάχιστον ποια είναι η φωτογραφία που αφορά εμένα, ποιοι είναι οι κοινωνικοί φωτογράφοι και τι σημαίνει κοινωνική φωτογραφία, πριν να αναλύσω το δικό μου έργο και πώς αυτό επηρεάστηκε από τους σημαντικούς αυτούς ανθρώπους τους οποίους θα παραθέσω. Εδώ βλέπουμε έναν πίνακα που αναπαριστά, που δείχνει τον Ενίκο τον Όγδο, γεννημένο το 1491, που έζησε μέχρι το 1547. Στη συνέχεια, βλέπουμε τον ζωγράφο της αυλής, του Ερίκου Όγδου, τον Χολμπάιν τον νεότερο, γεννημένο και αυτόν το 1497, πολύ κοντά στο 1491 που γεννήθηκε ο Ερίκος, και έζησε μέχρι το 1557. Και στη συνέχεια θα σας δείξω την Άννα Κλέρ, γεννημένη το 1515 μέχρι το 1557 η ζωή της. Και αυτό είναι ένα πορτρέτο του 1838. Όταν ο Ερίκος ο Όγδος, που όπως πολλοί γνωρίζουμε, παντρεύτηκε πάρα πολλές φορές, όταν ήρθε για την τέταρτη σύζυγο, ανέθεσε στον Χολμπάιν, στον ζωγράφο αυτόν, να περιοδεύσει στις αυλές της Ευρώπης με σκοπό να κάνει πορτρέτα των υποψηφίων γυναικών που θα μπορούσαν να νυχαθεί ο Ερίκος Όγδος, αναπαστέλνει και αφού κάποια από αυτές τις εικόνες, κάποιες από αυτές τις κυρίες που απεικόνιζαν οι πίνακες του Χολμπάιν, θα τον ενδιαφέρει, τότε θα προχωρούσε στο γάμο. Πράγμα το οποίο έγινε. Δηλαδή, η Γερμανίδα Άννα Κλέρ ήταν μια γαλαζόαιματη, την οποία ο πίνακας να περιστούσε με αυτόν τον τρόπο, άρεσε πάρα πολύ στον Ερίκο τον Όγδο. Όταν όμως εμφανίστηκε στην αυλή η Άννα Κλέρ, ήταν απογοητευτική η παρουσία της σε σχέση με τον πίνακα. Την κλείδωσε ο Χολμπάιν, δεν είχε συνέπεια, είδε να παρέσει με μεγάλη ακρίβεια. Παντρεύτηκε παρόλα αυτά την Άννα Κλέρ. Ένας γάμος που κράτησε 6 μόνο μήνες, από τον Ιανουάριο μέχρι τον Ιούνιο. Χωρίσανε μετά, την απεκατέστησε, έμεινε στην Αγγλία η Άννα Κλέρ. Σας λέω αυτή την ιστορία, γιατί δείχνει τον τρόπο που η πληροφορία, ωραία, στα μέσα του 15ου αιώνα, του 1510ου αιώνα, μεταφερόταν. Κοιτάξτε τη δυσκολία. Θέλουμε να δούμε πώς είναι ένας άνθρωπος που ζει κάπου αλλού και πρέπει να είμαστε ο βασιλιάς, που πρέπει να έχουμε τον επίσημο ζωγράφο και να γίνουν όλα αυτά τα έξοδα, τα ταξίδια κτλ. Ούτως ώστε να πάρουμε αυτή την εικόνα. Σκεφτείτε με τα σημερινά δεδομένα. Δηλαδή, θέλουμε να δούμε πώς είναι ο Σπύρος. Αυτή τη στιγμή μια κυρία στην Περασπηλία θα έχει την εικόνα της, αν μέσα του φωτογραφίσουν το κινητό και στείλω αυτή την εικόνα. Η ταχύτητα δηλαδή της πληροφορίας και η διάδοση πληροφορίας είναι το σημαντικό πράγμα που έφερε η φωτογραφία στον κόσμο. Η φωτογραφία ανακαλύφθηκε, όπως ξέρετε όλοι, το 1826 από τον Νικηφόρο Νιέφ. Κατάφερε να κάνει την πρώτη φωτογραφία, ουσιαστικά να σταθεροποιήσει την πρώτη φωτογραφική εικόνα. Είναι μια φωτογραφία του 1826, χρειάστηκε στην Νότια Γαλλία, χρειάστηκαν 8 ώρες για να βγει τη φωτογραφία. Αν προσέξουμε, οι σκιές έχουν αλλάξει, δηλαδή είναι και από εδώ και από εκεί, το έχει κάνει τον κύκλο, οπότε φωτίζονται και από τις δύο πλευρές. Παρ' όλα αυτά, αυτή η επιμερική φωτογραφία άλλαξε τον κόσμο. Είμαστε μέσα στο 19ο αιώνα, είμαστε στη βιομηχανική εποχή, απαιτείται η φωτογραφία από τους ανθρώπους, από την κοινωνία. Οι άνθρωποι πρέπει να δουν πώς είναι ένα άλλο κτίσμα, πώς είναι ένα άλλο μηχάνημα, πώς είναι ένα εξάρτημα, πώς είναι ο υπόλοιπος κόσμος. Γιατί όλο αυτό το εμπόριο, όλη αυτή η ανάπτυξη βιομηχανική έχει ανάγκη τη φωτογραφία. Οπότε η φωτογραφία εδρεύτηκε, όπως με το 1826, το 1839 ο Νταγιέρ έκανε την διδακτορική στη συνεργασία με τον Νιέφ και την ίδια επίσης χρονιά, το 1839, και δεν είναι καθόλου σύμπτωση, ο Χένρι Φόξ Τάλμποτ, ένας Άγγλος, με διαφορετική μέθοδο, ανακάλυψε την φωτογραφία. Πράγμα που δείχνει ότι η φωτογραφία έπρεπε να θεωρηθεί, δεν γινόταν χωρίς τη φωτογραφία. Η φωτογραφία λοιπόν βοήθησε πάρα πολύ, ούτως ώστε αφενός να μπορέσει να γίνει εφηρμοσμένη, να μπορέσουν οι άνθρωποι να δουν πράγματα. Από την άλλη μεριά, είμαστε στα μέσα του 19ου αιώνα, η μεσαία τάξη έχει αρχίσει να ανέρχεται, είναι εύρωστη, θέλει να δει τον εαυτό της. Μέχρι τότε τον εαυτό τον βλέπουν μόνο οι πλούσιοι, οι ιερείς, οι άνθρωποι που είναι τα μέσα, όπως ο Ερίκος ο Όγδος. Δεν μπορούσε ο καθένας να έχει ένα μεγάλο πορτρέτο δηλαδή στο σπίτι του, δεν μπορούσε να πληρώσει τον ζωγράφο. Η φωτογραφία ήταν ένα φθηνό μέσο, όπου μέσω από αυτή έβλεπε τον εαυτό σου. Οπότε η ανδρομένη πια μεσαία τάξη
είδε τον εαυτό της. Πολύ σημαντικό στοιχείο για να υπάρξει αυτή η τάξη, για να δηλώσει την παρουσία της. Οπότε, σε αυτή την πρώτη περίοδο, δηλαδή στο 10ο αιώνα, έχουμε κυρίως φωτογραφίες μνημείων. Ο μέσος Γάλλος δεν ήξερε, ο μέσος Έλληνας, το πω χειρότερα, δεν ήξερε πώς είναι οι πυραμίδες, δεν ήξερε πώς είναι οι καταρράκτες του Νιαγάρα, δεν ήξερε πώς είναι το Αταλμακάλο. Έπρεπε κάποιος να πάει να τις φωτογραφίσει. Υπήρχαν εταιρείες όπως η εταιρεία του Albert Kahn, που έστειλαν φωτογράφους όλο τον κόσμο για να φωτογραφούν αυτά τα μνημεία για να μπορέσουν να γίνουν προσιτά, ωραία, να τα δουν οι πολλοί άνθρωποι. Άρα, η μια μεγάλη κατεύθυνση ήταν ακριβώς τα μνημεία. Ή ένας επιστήμονας θέλει να μελετήσει δύο κτίσματα ή δύο πίνακες. Έπρεπε να έχει δύο φωτογραφίες. Δεν μπορούσε να πάει, ας πούμε, στη Φλωρεντία, και στην Νορβηγία, στο Όσλο και να δει τα δύο κτίσματα, το ένα δίπλα στο άλλο, ενώ η φωτογραφία τα έφερε κοντά. Δηλαδή ήταν μια τεράστια ευκολία και μια τεράστια, αν θέλετε, διαπαιδαγώγηση, ένας τρόπος μάθησης γνώσης του υπόλοιπου κόσμου. Η φωτογραφία εξαιτίας αυτού του γεγονότος ονομάστηκε δημοκρατική τέχνη. Ήταν δηλαδή για τον Δήμο, για τους πολλούς, δεν ήταν για την ελίτ. Έκανε ένα τεράστιο boom. Το μόνο που μπορούμε να καταλάβουμε οι νεότεροι και οι πολύ νεότεροι είναι η ανακάλυψη του ίντερνετ σήμερα. Το σήμερα δεν έχει μέχρι 3 χρόνια πια. Αλλά για εμάς, τους πιο μεγάλους είναι σήμερα, είναι χτες, όπου ξαφνικά ενδείχνεις να διαβάζεις, για να μάθεις κάτι, έπρεπε να πας στην βιβλιοθήκη, να ανοίξεις εγκυκλοπαίδειες, να τραγγίζεις βιβλία στο εξωτερικό, εγώ στο πολύ αργά, πολύ ακριβά, για να κάνεις έρευνα. Και σήμερα το κάνεις εδώ. Καθόμαστε, ανοίξεις. Εγώ μιλάμε για το κορμπάι και όλοι έχουμε στα κινητά μας και βλέπουμε ποιος είναι το κορμπάι. Είναι μια τεράστια ευκολία. Ένα αντίστοιχο πράγμα σε μικρότερη κλίμακα, αλλά αντίστοιχο, πολύ αντίστοιχο, είναι η φωτογραφία. Οπότε άλλαξε τον κόσμο, ας πούμε, δραματικά, τόσο που δεν μπορούμε να φανταστούμε. Βέβαια, ο κόσμος της ανακάλυψης φωτογραφίας μέχρι σήμερα είναι αυτός που μας ορθώνει, είναι αυτός που μας φέρνει κοντά. Ξέρουμε πώς είναι, ξέρω εγώ, όπως είπα και πριν, η μεταδράξη του Νιαγάρα, γιατί έχουμε τη μια φωτογραφία όσο δεν μου πάει. Ξέρουμε πώς είναι, ξέρω εγώ, η Κίνα, επειδή έχουμε τη μια φωτογραφία. Άρα σημαίνει ότι η πληροφορία που έχουμε, ο κόσμος, είναι οπτικός κόσμος. Ο οπτικός κόσμος είναι αυτός που μας μορφώνει σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό. Μια δεύτερη κατεύθυνση στη φωτογραφία ήταν τα πορτρέτα. Όπως είπα, η μεσαία τάξη είχε ανάγκη πορτρέτων. Οι πρώτοι πορτρετίστες ήταν αυτοί που ήταν ζωγράφοι, οι οποίοι ήταν ήδη. Μιλάω πολύ δυνατά. Ήταν ήδη εκπαιδευμένοι σε αυτό, όπως ο Ναντάρ. Ο Ναντάρ λοιπόν είναι ένας άλλος φωτογράφος, ήταν καρτουνίστας, ζωγράφος, ένας άνθρωπος περίεργος, ενώ γεμάτος περιέργεια. Ο οποίος δοκίμαζε πράγματα, ανακάλυπτε πράγματα, είχε πολλές αποτυχίες στη ζωή του, έκανε πολλά στούντιο, πολλές δικαστικές διαμάχες, όπως τον αδερφό για τα στούντιο κλπ. Φτώχευσε πολλές φορές και επιβίωσε άλλες τόσες. Εκπληκτικός καλλιτέχνης, επειδή προήλθε από την κατηγορία των ανθρώπων που ήταν εκπαιδευμένοι στις οπτικές τέχνες, όπως είπε ο γράφος. Οπότε είναι ένας υπέροχος πορτρετίστας. Και δεν είναι ο μόνος. Οι πρώτοι φωτογράφοι, επειδή προήλθαν από τον χώρο των εικαστικών τεχνών, ήταν άνθρωποι οι οποίοι, όπως σας είπα, κάνουν εκπληκτικά πορτρέτα. Μετά, όταν το πράγμα κάπως διευρύνθηκε, είναι λίγο πιο άδικο. Να βλέπουμε και ανθρώπους που δεν είναι καμία εικαστική παιδεία να βγουν στον χώρο. Γιατί, όπως ξέρετε, η φωτογραφία στο παρελθόν είναι αυτό που λέμε είναι μυστικά. Είναι μια κουζίνα, είναι το μετιέ, δηλαδή έπρεπε κάποιος να ξέρει πράγματα για να κάνει φωτογραφία. Δεν ήταν πολύ απλό. Πατάμε το κουμπί και βγαίνει μια φωτογραφία, ή πατάμε στο κινητό και βγαίνει μια φωτογραφία. Έπρεπε να έχει κάποιες γνώσεις, οι οποίες πολλές φορές δεν ήταν και διαθέσιμες σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ένα πορτρέτο του Νατάρ της Σάρας Μπερνάρ, της διάσημης ηθοποιού, που δείχνει ακριβώς την ποιότητα των πορτρέτων που παρήχθησαν από ανθρώπους οι οποίοι, όπως είπαμε, ήταν μέσα στις εικαστικές τέχνες. Μεγάλη κατηγορία αυτής της φωτογραφίας του πορτρέτου, γιατί σας είπα, ακάλυπτε μια κοινωνική ανάγκη, οι άνθρωποι είδαν τον εαυτό τους, επικοινώνησαν τον εαυτό τους, κάναν τη φωτογραφία τους, είχαν τη φωτογραφία τους, βέβαια με μεγάλη φιδό φωτογραφία. Δεν ήταν κάτι που μπορούσα να ξέρω πολλές φωτογραφίες. Ακόμη και στη δεκαετία του 70 που ήμουν εγώ φοιτητής, σε ένα ταξίδι στο Άγιο Όρος, μίλησα με έναν μυρωμένο εκεί πέρα που ήταν μοναχός στο Άγιο Όρος και μου είπε, με είδε στο αρχηγείο και μου λέει: σήμερα σας έχετε και 100 φωτογραφίες ο καθένας. Εμείς, λέει, στην δικιά μου την εποχή, που σημαίνει στις αρχές του αιώνα,
αν υπολογίσουμε καλά τα χρόνια, είχαμε μόνο μια φωτογραφία, τη φωτογραφία του αραγώνα μας. Δηλαδή, ακόμη και στον 20ο αιώνα, θα θυμάστε, ξέρω εγώ, οι πιο μεγάλοι τις φωτογραφίες του Παππούδου και του Υγιάδου, που ήταν πάντα λιγοστές και πάντα πολύ επίσημες και πάντα από έναν φωτογράφο, ο οποίος είτε ήταν σε πρώτα μέρη πλανόδιος, είτε υπήρχε ένας και μοναδικός στα μεγαλύτερα μέρη. Και φυσικά στις πόλεις, κάπως περισσότεροι, αλλά σίγουρα όχι σε κάθε γωνία όπως είχε την δεκαετία του 80 και του 90. Λοιπόν, τώρα, πριν προχωρήσω παρακάτω, πρέπει για να κλείσω αυτή την εισαγωγή να σας πω ότι η φωτογραφία υπήρξε και ο προάγγελος του κινηματογράφου. Πριν από αυτό, θα το παραλείψω, αλλά πρέπει να ξέρετε ότι η εμπλοκή της φωτογραφίας με την ακαδημαϊκή και τη ζωγραφική είναι πολύ μεγάλη. Η φωτογραφία όταν εμφανίστηκε έπρεπε να μπει μέσα στις τέχνες. Υπήρξε μια μηχανία. Είναι τέχνη, δεν είναι τέχνη. Ένα ερώτημα που ταλάνισε για πάρα πολλά χρόνια τη φωτογραφία. Στην αρχή, πολλοί φωτογράφοι μιμήθηκαν την ακαδημαϊκή ζωγραφική για να φέρουν τη φωτογραφία σε υψηλά στάνταρ, να την κάνουν μια υψηλή τέχνη. Αργότερα με τους impressionistes, οι impressionistes κατανόησαν την οπτική της φωτογραφίας και την ενσωμάτωσαν στην δικά τους αισθητική, δηλαδή το δάνειο ήρθε από τη φωτογραφία στη ζωγραφική. Και αυτή η εμπλοκή συνεχίστηκε μέχρι και σήμερα, που υπάρχει ένα παραδόση με τη φωτογραφία και τη ζωγραφική, που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, ακόμη και στην pop art, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο που θέλει μια ανάλυση μεγαλύτερη. Πάντως, πρέπει να ξέρετε ότι υπήρξε ένα σημαντικό θέμα και υπάρχει ένα σημαντικό θέμα για την συνομιλία αυτή της φωτογραφίας με τις υπόλοιπες κλασικές τέχνες. Για να κλείσουμε λοιπόν αυτή την εκτεταμένη εισαγωγή, μπορεί να είναι κριτική όμως, πρέπει να σας πω ότι η φωτογραφία υπήρξε και ο άγγελος του κινηματογράφου. Το 1878, ένας Άγγλος ουσιαστικά μετανάστης στην Αμερική φωτογράφος, ο Edward Muybridge, με δηλαδή Muybridge προφέρεται, προσεγγίστηκε από τον Leland Stanford, Καλιφορνιάτικο ιδιοκτήτη του σιδηροδρόμου, πάρα πολύ πλούσιο, για να αποδείξει, να ερευνήσει και να αποδείξει κατά το Leland ότι το όργανο όταν καρπάζει αφήνει και με τα 4 πόδια κάποια στιγμή το έδαφος, δηλαδή και τα 4 πόδια στον αέρα. Αυτό δεν είναι όργανο με το μάτι, πρέπει να λυθεί. Δεν μπορεί να το δει. Το στοίχημα είναι 20.000 που έκανε ο Leland και λέει ότι σε 50.000 στον Muybridge και σε όλο αυτό σε αυτή την έρευνα για να αποδειχθεί. Σας δείχνω το πρώτο κινούμενο που αποτελείται από 12 φωτογραφίες, που αποδεικνύει ότι το όργανο όντως αφήνει το έδαφος και με τα 4 πόδια και είναι μια σειρά εικόνων του 1878. Συγγραφή εικόνων δηλαδή. Ναι. Έχω και ένα γραφικό πιο κάτω που δείχνει πώς έγινε αυτό. Το οποίο έχει πολύ ενδιαφέρον και νομίζω ότι το έχω να το δούμε. Εδώ δείχνει το setup αυτό, δηλαδή πώς εδώ δείχνει αυτό στο εδώ. Υπάρχει μια, πριν προχωρήσω να το πω και αυτό, λέγεται, δεν ξέρω πόσο ισχύει, γιατί οι πηγές είναι διφορούμενες σε σχέση με αυτό. Το 1878 είναι όλο έτοιμο το setup, ετοιμάζει να κάνει το πείραμα και διαπιστώνει ότι η γυναίκα του, ο Muybridge, τον απατά με τον βοηθό. Σκοτώνει τον βοηθό. Ο Muybridge πάει για ένα χρόνο φυλακή στην αναμονή της δίκης και το 1879 γίνεται η δίκη. 12 άντρες ένορκοι αποφασίζουν ότι καλά έκανε τους σκόπους αυτούς των εραστές. Οπότε συνεχίζει το πείραμα. Έχει μια ενδιαφέρουσα. Νομίζω ότι τώρα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρουσες ιστορίες. Αν κάποιος το ψάχνει αυτό, θα δει ότι πάρα πολλοί από τους ανθρώπους που ασχολείται με τη φωτογραφία έχουν πολύ ενδιαφέρουσες ιστορίες πίσω από αυτό. Σας λέω, η ιστορία έχει 200 από διαφορετικές πηγές, διαφορετικά πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, έχει αυτό το ενδιαφέρον. Ας δούμε λίγο το πώς έγινε αυτό. Οι κάμερες ήταν στερεοσκοπικές, ήταν η μία δίπλα στην άλλη, το κλείστο της κάθε μιας είχε ένα μικρό σκηνάκι, το οποίο όταν περνούσε το όρο το έκοβε και έγινε η φωτογραφία. Εντάξει, και έτσι έχουμε τη συνέχεια, γιατί έπρεπε σε κάθε στιγμή να βγαίνει μια φωτογραφία. Το δείξω πάρα πολύ ωραία εδώ. Νομίζω ότι τα πιο ωραία γραφικά που έχω δει σε σχέση με αυτό είναι οι 12 κάμερες.
περνάει το άλλο, κόβει τα νήματα και βγαίνουν οι φωτογραφίες. Και το αποτέλεσμα αυτό που σας έδειξα, αυτές οι φωτογραφίες που προβλέπετε μία από την άλλη, η οποία όταν προβληθούν συνέχεια έχουν αυτό το αποτέλεσμα που είδαμε προηγουμένως, αυτές τις φωτογραφίες που δείχνουν σε κάποια σημεία, νομίζω στη φωτογραφία. Σε κάποια από αυτές, θα το δούμε. Στην τρίτη αυτή, πρώτη, δεύτερη, τρίτη, είναι στον αέρα. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα πάρα πολλά από τα κλασικά έργα που αναπαραστούν μάχες με ναό κτλ. Να έχουν τα πόδια σε τελείως άλλες θέσεις, δηλαδή που δεν πήραν ποτέ. Και το άλλο ενδιαφέρον είναι ότι η φωτογραφία κατάφερε να αναλύσει και να δείξει πράγματα που δεν μπορεί το ανθρώπινο μάτι και ο αγιέφωνος να τα αντιληφθεί. Στο σημαντικό εργαλείο να το έχουμε και αυτό στο μυαλό μας. Λοιπόν, πάμε τώρα στην κοινωνική φωτογραφία. Τι είναι η κοινωνική φωτογραφία? Είναι η φωτογραφία. Θα πάρουμε την πρώτη εικόνα. Είναι η φωτογραφία που ασχολείται με ομάδες ανθρώπων, οι οποίες τις περισσότερες φορές είναι περιθωριοποιημένες, έχουν προβλήματα, είναι με ειδικές ανάγκες, κοινωνικά αποκλεισμένες, σε μια κατάσταση παροδική ίσως ανάγκης, όπου ο φωτογράφος καταγράφει με έναν προσωπικό τρόπο την κατάσταση των ανθρώπων, το προβάλλει με σκοπό πολλές φορές να βοηθήσει την ίδια την ομάδα. Έχει δηλαδή την έννοια της θάλασσης. Μεγάλοι Αμερικανοί φωτογράφοι, οι οποίοι συνδέονται με το δικό μου καθηγητή, τον Walter Rodel, ήταν φίλοι του, ήταν συνεργάτες, ζήσαν μαζί, εν πάση περιπτώσει τον επηρεάσαν, ανήκουν σε αυτή την κατηγορία. Ο πιο σημαντικός φωτογράφος που θα ξέρουμε πιθανόν όλοι είναι ο Λουίς Χάιν. Ένας φωτογράφος ο οποίος γεννήθηκε το 1874 και πέθανε το 1940. Αυτός είναι ένας φωτογράφος ο οποίος φωτογράφησε καταρχάς ανθρώπους στο Ellis Island. Όταν έρχονταν οι Ευρωπαίοι στην Αμερική, παίρνουσαν στο Ellis Island, που είναι έξω από την Νέα Υόρκη, όπως ξέρετε, και εκεί παίρνουσαν καραντίνα, παίρνουσαν και κάποιους ελέγχους κάπως, αν θέλετε, εξεθενιστικούς. Σήμερα υπάρχει ένα πάρα πολύ ωραίο μουσείο, όσοι πάντα το επισκεφτείτε, στο Ellis Island, που δείχνει ακριβώς το πώς ήταν η κατάσταση εκείνη την εποχή. Ο Λουίς Χάιν είχε την ετοιμότητα να πάει να φωτογραφίσει μετανάστες. Αυτή είναι μια Ρουανίδα μετανάστρια. Έχει φωτογραφίσει Έλληνες, ακόμη και σήμερα στο μουσείο έχει φωτογραφίες Ελλήνων με φουστανέρες, όπως έχει φωτογραφίσει ο Λουίς Χάιν. Μεγάλη φωτογραφική μηχανή, με φλάς μαγνησίου, αλλά αιμονή σε όλο αυτό το πράγμα. Πολύ σημαντικό. Επίσης, φωτογράφησε τα παιδιά, τα ενήλικα παιδιά που δουλεύουν σε βαριές βιομηχανικές εργασίες. Αυτή είναι η πιο γνωστή φωτογραφία, υπάρχει μια πιο γνωστή, όπου ο Λουίς Χάιν φωτογραφίζει τα παιδιά μέσα σε αυτές τις άθλιες συνθήκες. Φυσικά, όπως ξέρετε, στις αρχές του 20ου αιώνα, η Νέα Υόρκη χτίστηκε από μετανάστες, οι δουλειές ήταν πολύ δύσκολες, κανονικόμενες, αλλά ήταν ένας αγώνας επιβίωσης αυτών των ανθρώπων. Οπότε ο Λουίς Χάιν με ιδιαίτερη ευαισθησία και ακριβώς για να δείξει, για να καταργηθεί η εργασία των ανηλίκων, τους φωτογράφους στο αρχαίο είναι διάσημες φωτογραφίες, όπου ο βιβλιογενικών γνώσεων να πάρετε, έχει φωτογραφίες του Λουίς Χάιν. Ο Λουίς Χάιν ήταν φίλος του Walter Rodel, του δικού μου καθηγητή, όπου τον επηρέασε πολύ. Και πρέπει να σας πω ότι ο Walter Rodel με τη γυναίκα του, την Naomi Rosen, που έχει γράψει στο World History Photography, δουλειά φωτογραφικά, είναι διάσημη ιστορικός, ήταν αυτή που μαζί με την Curator, τη διευθύντρια της φωτογραφίας στο Brooklyn Museum, ανέδειξαν τη δουλειά του Λουίς Χάιν. Ο Λουίς Χάιν στις πρώτες ιστορίες φωτογραφίες, δηλαδή πριν το 1960, δεν είναι παρόν εκεί. Σιγά σιγά το κάνουμε εκθέσεις αριθμά για να δείτε πόσο σημαντική ήταν η συνεισφορά του στην παγκόσμια φωτογραφία. Εδώ βλέπετε την φωτογραφία του Alfred Stieglitz. Ο Alfred Stieglitz ήταν ένας Γερμανο-Αμερικάνος γερμανικής καταγωγής, 1864-1946, που παντρεύτηκε την Georgia O'Keeffe, πολύ νεότερη, 1887-1986, διάσημη Αμερικανή δεδογράφος. Πάρα πολύ διάσημη. Πήγαινε να δείξει τα σχέδια στην Γαλέρη 291 στη Νέα Υόρκη, 291 από το νούμερο της Πέμπτης Λεωφόρου που είχε την Γαλερή ο Στίγλιτς, και παντρεύτηκε, τέλος πάντων, ζήσαν μαζί. Βέβαια, έκανε τελείως, ας πούμε, έτσι, παράξενο η Georgia O'Keeffe, όταν πέθανε ο Στίγλιτς, τρύπησε όλα τα δυτικά στη μέση, είπε κανένας θα διατυπώσει τις φωτογραφίες όπως την στύπωνε ο Alfred.
Μπανασόλτα, δεν ξέρω, διάσημη, πιο διάσημη από τον Αφιστρίτης, ο οποίος θεωρείται ένας από τους γκουρού της φωτογραφίας, κυρίως γιατί έφερε τη σύγχρονη φωτογραφία, την ελευθερική φωτογραφία, την σύγχρονη τέχνη στη Νέα Υόρκη. Δηλαδή, οι επιρροές του Παρισιού, Πικάσο, Σουρεαλιστών κλπ. Πήγαν στη Νέα Υόρκη μέσω του Alfred Stieglitz. Στη συνέχεια, ένας από τους σημαντικούς ανθρώπους επίσης της αμερικανικής φωτογραφίας που συσχετίζεται με τον Stieglitz και την κάμερα στο περιοδικό που έβγαζε ο Stieglitz είναι ο Paul Strand. Ο Paul Strand είναι προσωπικός φίλος του Walter Roselu, πιο μεγάλο από τον Roselu, αλλά συνεργάζονται. Οι αλληλογραφίες τους υπάρχουν στο μουσείο του Walter προς τον Strand και του Strand προς τον Walter. Είναι ένας φωτογράφος ο οποίος έκανε κοινωνική φωτογραφία, αλλά έχει πολύ υψηλά αισθητικά στάνταρ. Είναι από τις πρώιμες φωτογραφίες του Strand, αυτή. Και αυτή εδώ, η οποία δείχνει περίπου τα ενδιαφέροντα του Paul Strand. Στη συνέχεια, θα σας πω για την Bernice Abbott, η οποία είναι μια γυναίκα φωτογράφος, 1864-1991, πρέπει να εργάτη, 1921 πάει στο Παρίσι. Συναντάει τον Man Ray, Αμερικάνο σουρεαλιστή, δενταϊστή, καλλιτέχνη. Γίνεται βοηθός και φωτογράφο. Γίνεται βοηθός του Man Ray και ανακαλύπτει τον Ατζέ. Ο Ατζέ είναι ένας Γάλλος φωτογράφος, ο οποίος από τις αρχές του αιώνα καταγράφει με μανία το Παρίσι. Πάμφτωχος, ζει στον έκτο όροφο, κατεβαίνει με τη μεγάλη μηχανή κάθε μέρα με την πιο κάμερα και φωτογραφίζει με μανία το Παρίσι, πουλάει τις φωτογραφίες του ζωγράφου για να ζήσει. Είναι σημαντικός, αλλά δεν έχει ανακαλύψει κανένας. Τον ανακαλύπτει η Bernice Abbott, αυτή εδώ. Αυτή είναι μια φωτογραφία του Ατζέ από το Παρίσι. Και έτσι γίνεται γνωστός ο Ατζέ. Για όσους ασχολείστε με τη φωτογραφία, τα ονόματα αυτά, η Bernice Abbott, το Ατζέ κτλ., είναι ας πούμε σαν να λέμε για τους που ασχολούνται με τη φωτογραφία, ο Ματής, ο Πικάσο, ο Ρέμπραντ, δηλαδή είναι άνθρωποι οι οποίοι επηρεάσαν την παγκόσμια φωτογραφία. Λοιπόν, πρέπει να σας πω τώρα, αυτή είναι η φωτογραφία που έγινε του Walter Roselu, που είναι στη William Bridge. Υπήρξε στη Νέα Υόρκη ένας οργανισμός, ένα κλαμπ, που ιδρύθηκε το 1936 μέχρι το 1951 και λεγόταν το Photo League. Σε αυτόν τον οργανισμό ανοίγει και ο Paul Strand και η Bernice Abbott και το 1951 τους έδειξε ο Μακάρθι. Ήταν η εποχή των απαγορεύσεων που ψάχνουν οι κομμουνιστές παντού. Είναι μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο Μακάρθι ήταν ένας υπουργός, νομίζω αρχηγός του FBI. Είναι γνωστό αυτό, έχετε δει ταινίες που αναφέρονται στην εποχή του Μακάρθι. Ο Walter μου είπε, και το γράφουν και τα βιβλία, δηλαδή και τα site, να ψάξετε στο Photo League, αυτοί τους κάπωσαν μια Ελληνίδα. Μια Ελληνίδα μαθήτρια και πήγε και είπε ότι όλοι αυτοί είναι κομμουνιστές. Τους ψάξαν, ήταν κομμουνιστές τώρα, δεν ξέρω, και διαλύθηκε το Photo League το 1951. Από αυτό όμως προεκύψαν πάρα πολύ οι σχολοί της Νέας Υόρκης, όλοι έχει βάσει στο Photo League. Όλοι οι διάσημοι φωτογράφοι είναι εκεί πέρα. Λοιπόν, εδώ θα δείξω δύο τις φωτογραφίες του Walter. Αυτή εδώ, αυτή μου χάρισε και όσοι είναι πάρα πολύ ωραία φωτογραφία. Φωτογραφίες κυρίως στην πρώτη περίοδο με Graflex, 10-12,5, με πλάκες δηλαδή φωτογραφική και μια κάμερα. Γειτονιές περιθωριακές, πάλι με μια ματιά, εδώ γύρω στην William Bridge. Πολύ ενδιαφέρον φωτογράφος, πολύ σημαντικός άνθρωπος. Και θα τελειώσω όλη αυτή την εισαγωγή με έναν Αμερικάνο φωτογράφο, τον Walter Evans, 1903-1975, ο οποίος δούλεψε στο FSA. Το FSA ήταν το Farmer Security Administration, 1937. Υπάρχει μια μεγάλη καταστροφή αγροτική στην Αμερική. Οι άνθρωποι κινούνται δυτικά για να βρουν καλύτερη τύχη. Οι καλλιέργειες ερημώνονται. Οπότε θέλει να καταγράψει η κυβέρνηση και έχει προσφέρει το Roy Stryker για να προσφέρει φωτογράφους να το κάνουν. Σε αυτό τους φωτογράφους ανήκει το Rothia Lack, ο Russell Lee, ο Walter Evans και ούτω καθεξής. Εδώ βλέπουμε δύο φωτογραφίες του Walter Evans, το οποίο χαρακτηριστικό της εικονογραφίας του Walter Evans είναι το ευρεθέν αντικείμενο, δηλαδή ο κοινότυπος χώρος. Δεν έψαχνε να βρει πράγματα τα οποία ήταν άγνωστα, έβρισκε ένα δρόμο που μπορούσε να το βρει, ας πούμε, σε 50 πολιτείες, σε εκατοντάδες πόλεις της Αμερικής και το φωτογράφησε ως κοινότυπο. Αυτή η ιδέα δηλαδή ότι κάτι που είναι πολύ κοινότυπο μπορεί να έχει φωτογραφική αξία να αποτυπωθεί, ανήκει σε αυτόν. Βέβαια, ο Walter Evans δεν είναι ένας ναΐφ φωτογράφος, είναι ένας φωτογράφος που έχει ταξιδέψει στη Νέα Υόρκη, έχει δει τη σύγχρονη τέχνη, το κατανοεί. Μέντορας του Robert Frank, ο Walter Evans,
επηρέασε πάρα πολύ και τη σύγχρονη ευρωπαϊκή φωτογραφία. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα λίγο από την αρχή. Ο Ανίκα Κέρμπερσον, όπως ξέρετε, είναι ένας Γάλλος φωτογράφος, γεννημένος το 1908 μέχρι το 2004, πολύ σημαντικός, εισήγαγε την αποφασιστική στιγμή στη φωτογραφία. Είναι η στιγμή όπου υπάρχει αποκτάται ένας ρυθμός στα πράγματα, η δράση και η σύνθεση βρίσκεται στο αποκόρυφωμά της. Όλο αυτό το πράγμα, δηλαδή όλη αυτή η τελειότητα, η αρνιότητα, η στιγμή η οποία είναι μία και μοναδική και υπάρχει αυτή η μεγάλη ένταση, ήταν αυτό που εισήγαγε ο Κέρμπερσον στη φωτογραφία. Όπως εδώ βλέπουμε, ξέρω, στην Αθήνα, δύο καριάτες, κάτω από δύο μαυροβολημένες γυναίκες, η επανάληψη, η θέση, απόλυτα δεν μπορούσαν να είναι ούτε πιο μπροστά ούτε πιο πίσω. Αντίστοιχα εδώ, είναι σαν να έχουμε συνοθετημένους όλους αυτούς τους ανθρώπους, το ζευγάρι μπροστά, τους δύο παιδάκια δηλαδή, τους δύο ανθρώπους μπροστά, τα δύο σκυλιά. Δηλαδή είναι μια ενορχήστρωση απόλυτη, δηλαδή τίποτα δεν μπορούσε να αλλάξει θέση. Και είναι σε μια στιγμή που όλα αυτά αρχίζουν και συνομιλούν. Ή ας πούμε εδώ, είναι μετά την απελευθέρωση της Γαλλίας από τους Ναζί, τους Γερμανούς, όπου εδώ αυτός είναι ο σύλλογος, τον οποίο τιμωρούν, ανακρίνουν κλπ. Σε δημόσια θέα. Ο ίδιος ο Καρκέρος ανέκατσε 3 χρόνια στο ρόλο της συγκέντρωσης, οπότε ένιωθε τι που συμβαίνει. Και βέβαια αυτή είναι από τη στιγμή που φαίνονται τα πάντα, ακόμη και αισθάνομαι με αυτό με τις ρίγες των άνθρωπων, που είναι προφανώς προέρχεται από κάποιο στρατόπεδο συγκέντρωσης. Το μίσος της εκφράσης είναι όλα εκεί. Τώρα, ο Ρόμπερτ Θάιμς, σαν προηγουμένως, είναι ένας Ελβετός φωτογράφος, 1924-2019. Σας λέω λίγο και τις ημερομηνίες, γιατί το πότε γίναν κάποια πράγματα και το πότε ήρθαν κάποιοι άνθρωποι, κατά την είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι διαφορετικό να κάνεις μια φωτογραφία το 1980 και να δει κάποια πράγματα και να δεις μια από το 2024 σήμερα που επαναλαμβάνει τα ίδια και εσύ νομίζω ότι ξαφνικά αυτό που προέρχεται από το πουθενά. Πολλά πράγματα έχουν μια καταγωγή και οι άνθρωποι που τα δημιουργήσαν νομίζω αξίζουν να αναφέρονται. Λοιπόν, τι έκανε ο Ελβετός Ρόμπερτ Θάιμς? Εγώ το κάνω αυτό. Πήγε στην Αμερική το 1955 με υποτροφία με grant, με βραβείο, όπως το λένε, χορηγία του Guggenheim, το οποίο είχε πάρει και ο Walker Evans πριν από αυτό. Ο Walter του το δώσαμε, αλλά έπρεπε για να πάρει το βραβείο να μπει τα χρήματα του Πανεπιστημίου που διδασκεί, γιατί δίδαξε 37 χρόνια στο εκεί πέρα. Εγώ ήμουν ο τελευταίος μαθητής. Οπότε δεν δούλεψε αυτό. Πήρε λοιπόν ο Ρόμπερτ Θάιμς, ταξίδεψε ένα χρόνο στην Αμερική, 1955-56, και έκανε αυτό που ονομάστηκε The Americans. Οι φωτογραφίες είναι ακριβώς το αντίθετο από την εμφανιστική στιγμή. Είναι στιγμές τυχαίες, δηλαδή ακολουθεί τη λογική του Walker Evans. Τα ευρεθέντα, δηλαδή υπάρχει μπροστά μας, το βλέπουμε, μπορεί να είναι εδώ, μπορεί να είναι εκεί. Αυτή η ιδέα λοιπόν, την οποία εφήρμοσε ο Ρόμπερτ Θάιμς, έκανε να έχει φωτογραφίες οι οποίες μοιάζουν τις τεχνικές. Όταν τις είδαν κάποιοι, είπαν αυτές τις φωτογραφίες που τράβηξαν να στρέψει, τις τύπωσε στο φωτογραφείο της γειτονιάς και τις προτείνει. Είχαν αυτή δηλαδή την αγριότητα, ήταν ομές, ρο, που λέμε στα αγγλικά. Αυτό όμως ήταν μια αισθητική, δηλαδή και εδώ μπαίνουμε στην ιδέα της αισθητικής. Κάθε πράγμα, όσο και τέλειο να είναι, ωραία, και να ακολουθεί μια αισθητική, αυτό μπορεί να αμφισβητηθεί και κάποιος να πάει κάπου αλλού πιο πέρα, να προχωρήσει δηλαδή, τη φωτογραφία διαφορετικά. Σήμερα αυτό που βλέπουμε, για το φέρουμε στα σημερινά, βλέπουμε μια ανάμειξη των πραγμάτων. Βλέπουμε ανθρώπους που φωτογραφίζουν και έτσι και αλλιώς, έχουν βάλει την προσεκτική σου ματιά. Πάντως, αυτό που είναι σίγουρο είναι ότι υπάρχουν καταγωγές, δηλαδή αισθητικές που διαμορφώθηκαν με μια συγκεκριμένη λογική. Να σας πω για παράδειγμα κάτι που για μένα είναι ιερόσυλο, αλλά το είπε ο Ρόμπερτ Θάιμς. Λέει, όταν βλέπεις τις φωτογραφίες του Καρκέρ-Μπρεσόν, αυτού του αυτή τη στιγμή, αισθάνεσαι ότι αυτός ο άνθρωπος δεν ένιωσε ποτέ τίποτα. Δηλαδή είναι τόσο τέλειες, που είναι σαν να μην είχε κάποιο συναίσθημα, κάποιο, δηλαδή να φοβηθεί, να αγαπήσει, δηλαδή είναι όλες αποστηρωμένες. Το είπε, σας λέω, για μένα είναι δραστηρία, αλλά δείχνει λιγάκι την ιδέα του ότι πρέπει η φωτογραφία ή μπορεί η φωτογραφία να πάει και σε άλλους χώρους. Λοιπόν, μια τελευταία φωτογραφία του Ρόμπερτ Θάιμς και έχουμε τελειώσει. Και πάμε τώρα στη δικιά μου προσωπική δουλειά. Εγώ όταν
τέλειωσα τις σπουδές μου στην Αμερική, σπούδασα στην Θεσσαλονίκη το πρώτο πτυχίο, είμαι φυσικός. Και μετά ήθελα να πάω να σπουδάσω στην Αμερική, οπότε πρέπει να κάνω ένα πτυχίο για να μπορέσω να φύγω. Έκανα ένα εξωτερικό και το τέλος στο φυσικό, παρόλο που ήταν πολύ δύσκολο. Πήγα στην Αμερική, σπούδασα, έκανα μεταπτυχιακές σπουδές, γύρισα πίσω και πήγα στο στρατό. Στο στρατό πήγα στις Έρες, το Μανώλη Παπάς. Και αποσπάστηκα στην Ιγρίδα, στο 16 Σύνταγμα. Οπότε η πρώτη μου σειρά, η φωτογραφική που έκανα στην Ελλάδα, αφού σπούδασα μετά, είναι το πεζικό και είναι φωτογραφίες από την Ιγρίδα. Λοιπόν, εδώ είναι οι τουαλέτες του 16ου. Εδώ είμαστε άρρωστοι όλοι και ακόμα στις Έρες στο νοσοκομείο. Εδώ είμαστε στο γραφείο που ημέρα δεν έχουμε τι να κάνουμε στις Φαντάρες. Και η Φαντάρες τότε ήταν 21 μήνες, νομίζω. Όχι 21 μέρες. Ναι, όχι μέρες. Λοιπόν, εδώ είναι χιόνια έξω, είναι εξωτερικές τουαλέτες. Και βέβαια σας θα δώσει, έχετε πάει και φανταζόμαι πολύ από εσάς. Το μόνο που θυμάσαι είναι τα καλά πράγματα, δεν θυμάσαι τίποτα πραγματικό και φαίνεται ένας μηχανισμός. Δηλαδή, αν με ρωτήσετε, πέρασε πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, είναι μια σειρά που βγήκε που την έδειξα, με 50 φωτογραφίες. Μετά άρχισα να ασχολούμαι με τη σχολή καλλιτεχνών και με το ψυχιατρικό νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης. Εκεί δούλεψα πολύ καιρό, 12 χρόνια με μπαινόκαινα, ήταν και κοντά στο σπίτι μου, κοντά δηλαδή από την άλλη πλευρά της πόλης, αλλά κοντά, δεν ήταν δηλαδή κάπου σε άλλη χώρα. Όπου ενώ φωτογράφησα πάρα πολύ, ας πούμε, τη ζωή στο ψυχιατρίο, τότε ήταν περίπου 600-700 ασθενείς, είναι γεμάτο το νοσοκομείο, σε καλές συνθήκες και γινόταν καλύτερο κάθε μέρα. Ένιωσα ότι οι άνθρωποι που φωτογραφίζουν, επειδή φαίνονταν ο χώρος, δείχνουν πολύ σαν να ανήκουν σε μια κατηγορία ανθρώπων, ξέρετε, έγκλειστων, περιφερειακών κλπ. Και αποφάσισα να τους φωτογραφίσω εκτός χώρου. Οπότε έκανα ένα δικό μου στούντιο μεταφερόμενο, δηλαδή έκανα ένα φόντο, το οποίο έστεινα, είχα στούντιο φλάσ, το οποίο υποβολούσα κάθε φορά και τα έστεινα, και άρχισα να τους φωτογραφίσω στις συνθήκες στούντιο, μέσα στο νοσοκομείο. Οπότε θα σας δείξω μια σειρά από φωτογραφίες. Αυτό το υλικό έγινε ένα βιβλίο, τώρα το ψυχιατρικό ένα βιβλίο, με τίτλο «Σιωπή». Κυρίως είναι οι σιωπή που δείχνουν, που σιωπαίνουν οι άλλοι άνθρωποι για το πρόβλημα. Νομίζω αυτές τις φωτογραφίες, αυτό που προσπάθησα να κάνω, και πρέπει να πούμε εδώ τι γίνεται με την κοινωνική φωτογραφία, προσπάθησα να είναι ειλικρινής, να δείξω δηλαδή αυτό που έβλεπα. Να μην το δείξω ούτε πιο δραματικό, ούτε ωραιοποιημένο. Αυτοί οι άνθρωποι ήταν έτσι. Βέβαια, όταν έβαλα το υλικό για το δω, είχα και φωτογραφίες από τους συγγενείς μου, δηλαδή την μητέρα μου, την κόρη μου, την γυναίκα μου κλπ. Τον εαυτό μου, γιατί έκανα τεστ πριν πάω, γιατί δεν έχει τη δυνατότητα να δίνει πολύ χρόνο. Οι άνθρωποι αυτοί δεν μπορούσαν να είναι μοντέλα μισής ώρας και μιας ώρας, έπρεπε να γίνεται γρήγορα η φωτογράφηση. Έγινε με, όπως είπαμε, στο Ντοφλάκ, με μηχανή μεγάλου μεσαίου φορμάτα 6-7, για να μην γίνει την εποχή, δεν τους. Οπότε έκανα τεστ στο στούντιο το δικό μου, στο σπίτι, και φωτογράφησα τους συγγενείς μου. Εγώ δεν έβαλα τις φωτογραφίες μετά και έβαλα και τους δικούς μου μέσα, δεν διαφέραμε πολύ. Δηλαδή, είναι, πώς το λένε, δεν διαφέραμε την έννοια, όχι η δικιά μου οικογένεια μόνο, δεν φωτογράφησα κι άλλους, την οικογένειά μας. Οι άνθρωποι δεν διαφέρουν, δηλαδή έχουν και οι ψυχιατρικές κάποιες στιγμές έντασης, αλλά έχουν και τις νορμάλες στιγμές. Οπότε, όπως βλέπετε, είναι συμπαθητικοί άνθρωποι. Φτωχοί άνθρωποι, πολύ εγκατελειμμένοι για 30-40 χρόνια, όπως να τους λέει κανένας, άλλοι που είχαν μεγαλύτερη φροντίδα ήταν πολύ καλύτερα, βέβαια με τις σχέσεις που τους βλέπαν. Και γενικώς υπήρξε ό,τι υπάρχει στην κοινωνία, δηλαδή η σχέση των ανθρώπων μεταφέρονταν και εκεί. Πολλοί από αυτούς ήταν αρκετά λειτουργικοί, κάποιοι ήταν φίλοι μου, κάποιοι με βοηθούσαν και όλα, γιατί ήμουν μόνος στη φωτογράφηση, στείλαμε τα φώτα κλπ. Η Δάφνη, ξέρω τα ονόματα τους, ξέρω τις ιστορίες τους, γιατί με τον καθένα είχα ζήσει καμιά 10 χρόνια πριν, δηλαδή τους είχα φωτογραφίσει μέσα στους χώρους, πάρα πολλά φορές. Οπότε τους ήξερα και ήξερα και περίπου. Και προφανώς αυτοί μου δείξαν εμπιστοσύνη, γιατί όλα αυτά τα χρόνια που τους
φωτογράφους, έδινα πίσω τις φωτογράφες με ξένα. Δηλαδή, ήμουν τμήμα όλης αυτής της εξίσωσης. Δεν ήμουν ο εξωτερικός που ξαφανιζόταν, πήγαινε το μέσα μαζί του. Λοιπόν, αυτές δεν είναι ούτε αδερφές, ούτε δίδυμες, όλα τα ίδια κουστάνια. Υπήρχαν εποχές που ερχόντουσαν φιλάνθρωποι, άνθρωποι δηλαδή που ενδιαφερόντουσαν, και τους μοιράζαν κυρίως τσιγάρα, γιατί αυτό που είναι σε έλλειψη είναι ο μέσα και το τσιγάρο είναι μόνιμο αξεσουάρ. Πολλοί όμως τεράστια και ρούχα. Οπότε έβλεπες κάποια εποχή, ας πούμε, όλοι να φοράνε χαβανέζικα, γιατί είχε έρθει μια βιοτεχνία και δεν είναι χαβανέζικα ρούχα. Εδώ αυτές οι δύο κυρίες πήραν το ίδιο φουστάνι από την βιοτεχνία και ας πούμε το αποτύπωσα ακριβώς για να δείξει ότι μέσα από την εικόνα από τα ρούχα κάπως έχουν κάτι κοινό. Και το κοινό είναι ακριβώς το ότι βιώνουν μια πραγματικότητα η οποία είναι λίγο δύσκολη ακριβώς στις φυσικές έννοιες. Αυτή ήταν μια κυρία που είχε κάνει τον αδερφό της και την αδερφή της, την περίοδο της πάρα πολύ. Και έγινε και το εξώφυλλο του βιβλίου, πάρα πολύ καλό συνάδελφο. Όπως σας είπα, αυτές οι φωτογραφίες είναι πολύ καλής ποιότητας, επειδή στις συνθήκες στούντιο. Εδώ είναι μια φωτογραφία που έχει τυπωθεί σε 3-4 μέτρα, δηλαδή είναι 3 μέτρα πλάτος και 4 ύψος, και είναι σε μια κατάσταση στο κόδρο, στο κόδρο που γίνεται μια πινάρα. Λοιπόν, αυτή ήταν μια από τις μακροχρόνιες και μεγάλες δουλειές που έκανα και με ταλαιπώρησε πολύ καιρό. Κάθε βιβλιοτεχνικά εκείνο στον εισαγγελέα, έχω πολλές περιπέτειες, αλλά δεν είναι το παρόν. Την ίδια περίπου εποχή άρχισα να ασχολούμαι με τα θρησκευτικά πανηγύρια. Οπότε, κυρίως το περιόρισα στην περιοχή της Χαλκιδικής. Τότε δεν υπήρχε αυτή η ευκολία να μάθω που υπάρχουν πανηγύρια, οπότε γενικώς έπρεπε ακόμη και τον ανοιχνεύσει που έχει πανηγύρια ένα χωριό να το ψάξει με έναν πιο δύσκολο τρόπο. Και επίσης, πρέπει να σας πω ότι τα μεγάλα πανηγύρια όπως της Παναγίας, του Αγίου Υγειού κλπ. Πολλά χωριά έχουν πανηγύρια. Οπότε, αν ήθελες να κάνεις δύο χωριά, έπρεπε να περιμένεις την επόμενη χρονιά. Δηλαδή, δεν ήταν εύκολο σαν θέμα. Παρ' όλα αυτά, έγινε ένα βιβλίο που ονομάστηκε θρησκευτικά το Εμβολιοδήμο της Θεσσαλονίκης. Και είναι μια δουλειά η οποία την έδειξε πάρα πολύ, κυρίως στο εξωτερικό, όπως και το ψυχιατρίο. Κυρίως γιατί, σαν θέμα, είναι διαφορετική, αν θέλετε, το τυπικό, είναι διαφορετικό το τυπικό για τα πανηγύρια, τα δικά μας από την υπόλοιπη Δυτική Ευρώπη. Και πολλές από τις φωτογραφίες που βλέπετε και σήμερα μπορείς να τις βγάλεις εύκολα με ένα κινητό, όταν γίνονται με φιλμ σε πολύ χαμηλές φωτιστικές συνθήκες ή να τυπωθούν φωτογραφίες για να είναι αξιοπρεπείς, είχαν και αυτά με δυσκολία. Το λέω και κάποια στοιχεία που αφορούν κυρίως στους φωτογράφους, γιατί υπάρχουν κάποιοι φωτογράφοι. Και αυτές είναι τα δεκαετία του 90. Πρέπει να σας πω ότι αυτά τα χρόνια που πήγαινα και φωτογράφιζα τα πανηγύρια στη Χαλκιδική, τα θρησκευτικά πανηγύρια, δεν συνάντησα ποτέ κανέναν άνθρωπο να έχει φωτογραφική μηχανή. Δεν είδε δηλαδή έναν δεύτερο άνθρωπο να φωτογραφίσει. Σήμερα θα πάτε, όλοι είμαστε με τη κινητά έτσι, κι εγώ, πρόσωπο, δεν μπορώ να φωτογραφήσω μηχανή, και επειδή είναι άφηγο, βγάζω αυτές τις φωτογραφίες. Που δείχνει γενικά το ότι κάποια φωτογραφία, ακόμα και τη δεκαετία του 90, που δεν είναι ας πούμε φωτογραφία του 60 του 50, φυσικά, έχει μια κάποια αξία, γιατί ακριβώς δεν αποτυπώθηκε με τόσο μεγάλη ένταση το υλικό. Αυτή είναι μια φωτογραφία όπου αυτός είναι ένας μοναχός από το Αγιώρος που διαλογεί στο κομμάτι. Έπαιρνα εγώ τηλέφωνο σε διάφορα χωριά να μάθω ποτέ την πανηγύρια. Στο κομμάτι δεν απαντούσε ο κοπάς, δεν απαντούσε ούτε και ο πρόεδρος της κοινότητας. Ας πούμε, κάποια στιγμή βρίσκω έναν συνάδελφό μου από τη Ιαπωνία, ο πίσω από το χωριό αυτό, και λέω: τι σημαίνει, τι είναι αυτά τα αυτή. Και λέει: δεν είναι τίποτα, τους έχουν πιάσει ένα καλλιέργεια και τον κοπά και τον. Ο κοπάς βέβαια μετά μου είπε ότι εγώ θα κάνω φήμες, το πιστεύω. Φίλος. Απόφυγα. Η φωτογραφία είναι ένα διαβατήριο. Είναι ένα διαβατήριο και σε πάει σε μέρη που δεν θα πηγαίνεις κανονικά. Ειδικά οι άνθρωποι που είναι κάπως τροπαλοί, ανήκω και εγώ σε αυτή την κατηγορία,
δεν πας, δηλαδή δεν έχεις επαφή με πολλούς ανθρώπους, όπως είπε και στη συνέχεια, που φωτογραφίζουν εκείνους κλπ. Δεν έχεις επαφή με τους ανθρώπους, ενώ η φωτογραφία είναι ένα διαβατήριο. Εμένα δεν μου δίνει και ένα θάρρος να έχω την φωτογραφική μηχανή. Δηλαδή πάω εκεί πέρα και είμαι φωτογράφο. Και κάπως αρχίζει ένας διάλογος. Το λένε πάρα πολλοί άνθρωποι αυτό, ακόμα και οι Αμερικανοί φωτογράφοι της δεκαετίας του 60 και του 70, όπως ο Ντάνι Λάιον, λέει ότι όταν ήμουν εγώ στο πανεπιστήμιο, ήταν πολύ εύκολο, λέει, να πάω στο Μεξικό, να παίρνει αυτό στην μηχανή και να πάω στο Μεξικό να γίνει στον φωτογράφο. Που δείχνει ακριβώς ότι ήταν αυτή η ευκολία και τόσο η αιτία, μάλλον η αφορμή, η δικαιολογία για να γνωρίσει καινούργια πράγματα. Από ό,τι μου λέει εδώ ο Σπύρος, πρέπει να τελειώνουμε. Σιγά σιγά. Ναι. Εκτός αν θέλετε να πούμε και μερικά πράγματα ακόμα, γιατί εγώ έχω πολλά να πω. Αυτή είναι μια φωτογραφία που έγινε εξώπρος στο βιβλίο και δείχνει αυτό το διάλογο μεταξύ του ανθρώπου που βαλάει αυτή την εικόνα, της Ιταλίας που βαλάει αυτές τις εικόνες για να το Αγίου Γεωργίου εδώ στην Ορμήλια, για να ευλογηθούν οι αγροί. Είναι άνοιξη. Έχει να κάνει λιγάκι και με τα ευλογητικά προηγούμενης θρησκείας. Οπότε, Σεραίοι οργανοπαίκτες, που εδώ της Χαλκιδική. Δεν έχει Χαλκιδική οργανοπαίκτες που έχουμε δάνεια ψέρες. Λοιπόν, αυτή είναι σε μια φωτογραφία, για την οποία θα μιλήσω λίγο. Αυτή είναι σε ένα χωριό που λέγεται Σήμαντρα. Στα Σήμαντρα είναι πρόσφυγες από την Σμύρνη και από την Καπαδοκία. Οι Καπαδόκες, όταν πήγαν εκεί, είπαν ότι είναι παράδεισο, γιατί πήγαν σε μέρος φτωχελιές, φύση, ενώ στις Καπαδοκίες ζούσαν κάτω στη γη. Οι δε Σμύρνη, όταν πήγαν εκεί πέρα, είπαν ότι αυτό είναι κόλαση. Σμύρνη, θάλασσα και τα Σήμαντρα κοντά είναι θάλασσα, αλλά εν πάση περιπτώσει η Σμύρνη με τα Σήμαντρα. Εδώ βλέπουμε μια Καπαδόκισσα, η οποία χορεύει στον παραδοσιακό χορό με τα κουτάλια και η οποία αυτή η φωτογραφία, όταν έδειξε στη Γερμανία, στο Αμβούργο, την δουλειά αυτή, πήγε εξέλιξε στο περιοδικό Σέιν, ακριβώς επειδή έδειχνε όλο αυτό το μεγαλείο αυτής της γυναίκας, ξέρω και το πώς εκφράζει το σώμα της κλπ. Το λέω αυτό γιατί πολλά πράγματα τα οποία εγώ έκανα τα εκτίμησα εκ των υστέρων. Δεν είχα... Και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα, ότι όταν ειδικά είσαι νέος, δεν μπορείς να κατανοήσεις ακριβώς την αξία της εικόνας. Και επίσης, κάτι άλλο που διαπιστώνω είναι ότι οι άνθρωποι που έχουν εμπειρία από διαφορετικές κουλτούρες έχουν το κριτήριο. Γι' αυτό όσοι είσαστε νέοι, σας προτρέπω να ζήσετε ή να επισκεφτείτε άλλα μέρη, να βιώσετε άλλα πράγματα, θα δείτε και το δικό μας τόπο μετά με ένα διαφορετικό μάτι. Είναι πολύ κρίσιμο. Δεν ξέρω, σε κάποιο σημείο δεν είναι. Λοιπόν, αυτά είναι για τέτοιο. Έχω 5 λεπτά ακόμα. Είμαι έτοιμος. Έχουμε κάτι από εσάς. Στους Αναστενάδες, εγώ. Στους Αναστενάδες ήταν να κάνω ένα βιβλίο με τον Γιώργο Τομελίδη, που είναι Αναστενάδες, που είναι στην... Είναι στο Βεγαλά, είναι από τη Μελίκη όμως. Και τέλος πάντων είχα παρακολουθήσει όλη τη διαδικασία αρκετά χρόνια, δηλαδή. Ακόμη και υπάρχει μια συνάντηση στον Απρίλιο που όχι Αναστενάδες από όλα, δεν έκαναμε ένα πάρτι, μια μάρκευση, ή που συμμετέχουν τα ζώα κλπ. Δεν κατάφερε, ίσως κάποια άλλη στιγμή το κάνουμε. Τώρα θα σας δείξω μόνο ένα πράγμα που έχει να κάνει με την έγχρωμη δουλειά μου. Γιατί μετά το 2010, ενώ η δουλειά μου ήταν αποκλειστικά ασπρόμαυρη, κυρίως επειδή είχα έλεγχο όλων των πραγμάτων και η καταγωγή, όπως είδε οι άνθρωποι που μου είχαν επηρεάσει ένα ασπρόμαυρη. Το 2010 όμως, με την ψυχική φωτογραφία, άρχισα να κατανοώ ότι το χρώμα είναι ένα μέρος, ένα τρόπο που μπορούσα να εκφραστώ. Να σας δείξω λοιπόν ένα βιβλίο που έκανα το 2010-2011 με θέμα της γυναίκας από όλο τον κόσμο. Ταξίδευσε σε 10 διαφορετικές χώρες, κυρίως στα Βαλκάνια, αλλά και στην Κούβα, στην Αμερική κλπ. Και έκανα αυτό το βιβλίο. Να σας δείξω τις φωτογραφίες και να σας πω ένα-δύο πράγματα. Οι φωτογραφίες, αυτό ήταν το βιβλίο, είναι το βιβλίο, το University of the Press, προσπαθώντας περισσότερο. Γιατί οι γυναίκες πρέπει να προσπαθήσουν περισσότερο σε έναν ανθρωποποιημένο κόσμο. Σε λίγο οι άντρες θα πρέπει να προσπαθήσουν, αλλά προς το παρόν οι γυναίκες. Λοιπόν, αυτό δεν είναι, δείχνω τις φωτογραφίες που έβγαλα στη συνέχεια. Αυτή είναι μια φωτογραφία από τη Φιλανδία, που την έβγαλα εδώ το 2022.
Είμαι λοιπόν προσκεκλημένος στη Φιλανδία, σε ένα χωριό εκεί 4 ώρες μακριά από το Ελσίνκι και άλλη μία ώρα μέσα στα βουνά. Και είναι μια εκκλησία ξύλινη, από ξύλο πολύ μικρή. Και λέει, αυτή που με πήγε με την είπε, εδώ είναι ένας Έλληνας παπάς, Γιάννης Σταυρόπουλος, ο οποίος ήταν παπάς στο πουθενά, δηλαδή τελείως. Μια εκκλησία, μια κοινότητα του Μαγειρέωνες, μια εκκλησία κλπ. Και αυτή είναι μια φωτογραφία από αυτές. Είναι εκπληκτική στιγμή, κάποια στιγμή δεν τις έχω όλες τις φωτογραφίες, θα έχει πολύ ενδιαφέρον να σας δείξω. Το βιβλίο μου λοιπόν με τις γυναίκες, αυτή είναι στην Αλβανία, η κυρία Αναστασία. Αυτό που κάνω σε αυτή τη δουλειά είναι προσπαθώ να πω στη ζωή των ανθρώπων. Δηλαδή είναι, και αυτή είναι από τη Φιλανδία, εξωτερικές λήψεις. Κυρίως είναι μέσα από τη ζωή. Εδώ εργοστάσια και το καθεξής. Αυτό είναι από το Σουλούγλε της Κωνσταντινούπολης, έναν οικισμό Ρωμά, τον οποίο καταστρέψουν ένα άλλο μάρο για να κάνουν πολιτικές κοινωνικές διαδικασίες. Εδώ είμαστε στην Κούβα, εδώ είναι στην Βουλγαρία σε ένα πάρτι με τον Νίκο Κομπάη. Εδώ επίσης στην Κωνσταντινούπολη, αυτός είναι ο ακόμα διάσημη περσόνα των Τούρκων που διοργανώνει όλα τα πάρτι των Ρωμά. Κωνσταντινούπολη, ανήλικο στερεοτεχνία στην Κωνσταντινούπολη. Εδώ αυτοί είναι μετανάστες Γεωργιανοί που ζουν μέσα στην Κωνσταντινούπολη, προσπαθώντας να μαζέψουν χρήματα να έρθουν στην Ευρώπη. Εδώ είναι μια κοπελίτσα που προσέρχεται μέσα στη βιοτεχνία, 5 φορές τη μέρα. Εδώ είναι στην Κούβα. Και με θείο 16 ώρων έγκυος που περιμένει παιδί στην Κούβα. Λοιπόν, στην Κούβα όταν πήγαμε με τον Νίκο, πήγαμε με τον Σπύρο, έχουμε ένα κοινό φίλο, τον Νίκο τον Κακίνη, καθηγητής γεωγονία, όπου με αυτόν ταξίδεψα, έκανε διάφορα ταξίδια. Είμαστε λοιπόν στην Κούβα, μας κάνει το στοπ ένας της 500 εκεί πέρα στον δρόμο, γιατί είναι συγγενικές στο αυτοκίνητο. Σταματάμε να το παίρνουμε, τέλος πάντων, μαθαίνανε, πήγαινε στο Τρινιτάδ αυτός, μαθαίνανε, του ζήτησε να πάει σε διάφορα μέρη γνωστών και αυτοί για να φωτογραφίσω. Οπότε μας πάει στο σπίτι, τον φωτογραφίζουμε τη γυναίκα, τον φωτογραφίζουμε στο γραφείο και μετά λέει ότι η γυναίκα του μήπως μπορέσει να καθίσει λίγο και να κάνει στο καναπέ. Και η γυναίκα του, αυτή η γυναίκα του Ψαρά, παίρνει αυτή τη στάση. Όπου και ο φίλος μου αλλά και ο άντρας της κάπως παγώσαν. Αυτή πολύ χαρούμενη, την άλλη μέρα πάμε στη μαμά που φωτογραφίζουμε στην εδώ εκεί. Και στο τέλος με παίρνει η μαμά και πάει στην κρεβατοκάμα και ξανά να φωτογραφίσω. Δηλαδή είχε ειδοποιηθεί ότι ο φωτογράφος φωτογραφίζει τα κρεβάτια. Αυτό μπορεί να ακούγεται αστείο, αλλά δείχνει το εξής, ότι ο φωτογράφος πρέπει να μορφώσει το θέμα. Δηλαδή πρέπει με τον τρόπο να δείξεις πώς ακριβώς θες να γίνει η φωτογραφία. Και ο άλλος ούτε μοντέλο είναι, ούτε είναι μέσα στο μυαλό σου. Δηλαδή πρέπει να καθοδηγήσεις, όχι να προσθέσεις, να καθοδηγήσεις, ούτως ώστε θα μου πει είναι σπουδαίο, τότε πήγες στη στάση. Τίποτα δεν είναι σπουδαίο και τίποτα δεν είναι σήμαντο. Ο καθένας το κρίνει εκ των υστέρων. Και εδώ είναι ένα θερινό πλάνο πάλι στην Αβάνα, όπου στην Αβάνα, όσοι έχετε πάει, θα δείτε ότι δεν έχουν ψάμια, έχουν μόνο στόρια, γιατί δεν μου πέσει στα θερία, οπότε δεν θέλω καθόλου παράθυρα. Και αυτό είναι στην Κούβα, αναφορά στους Αμερικάνους ζωγράφους. Εδώ είναι πάλι στην Κωνσταντινούπολη, στο Αιγύπτο Μεγάλα, αυτός είναι ο Ατήλα, που είναι φοβισμένο, υψηλά και άλλο ταξί. Αυτοί είναι πάλι μετανάστες Γεωργιανοί, αυτή είναι η Ντόνα, η οποία μου να θυμάσει το όνομά μου. Σε αυτό το χώρο που είναι Λιλιπούδιο, ζούσε με την αδερφή της. Δηλαδή και γενικώς και η εκμετάλλευση κάθε. Και εμείς τους εκμεταλλευτήκαμε τους μετανάστες, τους βοηθήσαμε και οι Τούρκοι ακόμα χειρότεροι. Το άλλο είναι ότι πρέπει να είσαι εκεί. Δηλαδή τώρα, εγώ πήγα 6 ώρα το πρωί και τους βρήκα στα κρεβάτια. Με ξέραν. Δημιουργήσει μια σχέση. Οι φωτογραφίες κυρίως συνήθως δεν δείχνουν το τι χρειάζεται για να γίνουν, πόση ενέργεια, το τι προσπάθεια χρειάζεται. Εδώ δηλαδή σε αυτό το σπίτι που ήταν οι μετανάστες αυτοί οι Γεωργιανοί, πήγαμε στην αρχή μόνοι μας. Μετά χρειάστηκε να φέρουμε και φίλους που μιλούσαν ρώσικα. Να κάνουμε δηλαδή ταξίδι 4-5 άνθρωποι για να βγει. Ξαφνικά βλέπεις αυτή τη φωτογραφία και λες τι είναι. Αυτό τώρα μπορεί να είναι πολύ, ξέρω εγώ, ένα ταξίδι και ακριβό, πέρα από και χρονοβόρο. Για να έχεις ένα το παίρνω. Και πολλές φορές σε δικαιώνει ή δεν σε δικαιώνει. Πάντως ο θεατής βλέπει μια φωτογραφία, νομίζω ότι είναι μια στιγμή που έγινε. Εδώ είναι στην Αρμενία, στην Πρωτεία της Ευκαιρίας. Εδώ είναι στον Πόντο που κάνουμε ένα ταξίδι μεγάλο με τον Φωτιάδη που έχει γράψει το βιβλίο για νοσοκομεία των Ποντίων. Αυτή είναι Ελληνοπόντια, η οποία έχει εξοριστεί από το Στάλιν 6 χιλιόμετρα μακριά. Εδώ είναι μέσα στο Κωνσταντινούπολη του Αγίου.
δημότριες, στη Ρουμανία, η ίδια η Βουλγαρία. Αυτά. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν. Έχω μια μεγάλη σειρά πραγμάτων, όπως έχει να κάνει με τους Ρωμά, με τους... μπορούμε να δείξουμε τους πρόσφυγες. Έχετε τι όρεξη να δούμε λίγο πρόσφυγες. Για 5 λεπτά. Okay. Λοιπόν, 2015-2016 είμαστε στην Ιδωμένη. Εγώ πάω πρώτη φορά εκεί πέρα γιατί η μικρή μου κόρη τότε ήταν μάλλον 14 χρονών, 15, μου ζήτησε να έβρεπε στη δύση τους πρόσφυγες και μου λέει να πάμε να δούμε. Πάμε λοιπόν εκεί πέρα και φυσικά έτσι μάλλον θα σου το είδε αυτό που θέλω να δει, αλλά εγώ κόλλησα και ένα χρόνο ολόκληρο πήγαινε σχεδόν κάθε μέρα και τους φωτογράφησα. Οπότε φωτογράφησα ότι ήμουν έτσι ενημερωτικά περίπου τι γινόταν. Αλλά το σκηνικό κάθε μέρα. Τέλος πάντων, αφού πολλές φωτογραφίες, ένα τεράστιο υλικό, όταν τους διώξαν, 3 ώρες το πρωί πήγαν 50 λεωφορεία και αστυνομία, μάζευε, έγινε 2 φορές αυτό, η δεύτερη φορά λοιπόν που έγινε, μάζευε τους πρόσφυγες, πάνω στα λεωφορεία, αποκτήσαν τον δρόμο, δεν μπορούσαν να περάσουν δημοσιογραφοί, 3 ώρες δεν πήγαν βέβαια την ώρα, και την άλλη μέρα είχε αδειάσει. Εγώ την άλλη μέρα, επειδή οι αστυνομικοί με βλέπανε και μπαινόβια, μάλλον με ξέρουν, με αφήσαν να περάσω. Οπότε πήγα και φωτογράφησα αυτό που έμεινε. Και κάποια στιγμή μου πήγε η ιδέα να συλλέξω τα αντικείμενα που αφήσατε, τα παιδικά αντικείμενα. Οπότε τα συνέλεξα, πήρα τα παιδικά αντικείμενα, πήρα 500 αντικείμενα, παπουτσάκια, παιδάκια κλπ. Τα έβαλα σε κουκιά plexiglass και έκανα μια εγκατάσταση η οποία ονομάστηκε Relics to Eternity στο Κρατικό Μουσείο στην Ουστέξη, τη μεγάλη έκθεση. Να σας δείξω λοιπόν την έκθεση. Τα αντικείμενα ήταν αυτού του επίπεδου. Σε αυτό δεν υπήρχαν, αυτή είναι η εικόνα της έκθεσης, δεν υπήρχαν φωτογραφίες παρά μόνο 2 φωτεινά κουτιά, τα οποία δείχναν, δεν ήταν δηλαδή μια φωτογραφική έκθεση, ήταν μια έκθεση που είχε να κάνει με τα αντικείμενα. Βοηθείτε εκεί ήταν οι άνθρωποι, βέβαια, κοπουτσάκια. Και σε αυτά τα 2 φωτεινά κουτιά, αυτό το ένα. Και υπήρξε και 2 βίντεο. Το ένα βίντεο έδειχνε, ένα τρίτο βίντεο, πώς είναι η κατάσταση όταν εγώ ήμουν στην Ιδωμένη, και το άλλο ήταν συνεντεύξη των ανθρώπων αυτών 1 χρόνο μετά αφού φύγαν από την Ιδωμένη. Τους βρήκα στα διάφορα κάπου και τους πήρα και είπαν την εμπειρία τους, δηλαδή πώς ξεκίνησαν, πώς έφτασαν, τι έγινε στην Ιδωμένη και πώς είναι σήμερα. Και όλο αυτό, όλη αυτή η μαρτυρία αποκάλυψε κάποια πράγματα. Δηλαδή, όταν το δείξαμε σε ένα παγκόσμιο συνέδριο εδώ για τους πρόσφυγες, πολλοί από αυτούς τους ανθρώπους που κάνουν έρευνα είπαν ότι αυτά είναι εκπληκτικά αυτά που είπαν αυτοί οι άνθρωποι. Για παράδειγμα, κάποιοι είπαν ότι εμείς καταστρέψαμε τα σπαρτά των ανθρώπων εκεί. Τους αδικήσαμε κι εμείς. Αυτή η ομολογία, μου είπαν οι κοινωνιολόγοι που είδαν το βίντεο, το οποίο δείχνουν σε διάφορα πανεπιστήμια, ήταν ένα υλικό που μιλούσαν απευθείας αυτοί, θα δείξουν από μάχη, ήταν πολύ σημαντικό για την καταγραφή του γεγονότος. Θα ήθελα όλο αυτό το οποίο παρακολουθούσαμε πραγματικά μας βάζει μέσα στα σπίτια, μέσα στις ψυχές αυτών που φωτογραφίσατε, μέσα στις ιδιομορφίες της ζωής τους. Ακριβώς δηλαδή αυτό είναι η κοινωνική φωτογραφία, να δούμε δηλαδή τον άνθρωπο στην κατάσταση που ζει, την κακιά, την άσχημη, την ωραία, την εξελισσόμενη, την αυτή κοινωνική φωτογραφία. Είναι μια κοινωνική ομάδα η οποία έχει κάποια χαρακτηριστικά. Ωραία. Και οι άνθρωποι που βαλάνε τη δικιά τους προσωπικότητα, τη δικιά τους εργασία. Αυτή η καταγραφή έχει την κοινωνική φωτογραφία. Το έκανε ο Χάιν, το έκανε ο Ρης, το έκανε ο Στρατ, το κάνουν όλοι αυτοί οι μεγάλοι σημαντικοί άνθρωποι τώρα. Οπότε νομίζω έχει μια αξία γιατί καταγράφεται χωρίς ιδιοτέλεια. Δηλαδή, εγώ δεν είχα κάποια ιδιοτέλεια να δείξω ότι αυτή είναι καλή η αξία, ας πούμε.
Δηλαδή, τους έβλεπα συμμετείχα στους αυτό που ζούσαν, το κατανοούσα, δεν ήταν αίσθητος, αλλά πριν δεν είναι κάποιος θέλω να δείξω ότι αυτή είναι πιο δυστυχημένη, πιο ευτυχισμένη από αυτό που είναι. Κατέγραφα αυτό που έβλεπα, προσπαθώντας να είμαι ειλικρινής απέναντι σε αυτό. Και χωρίς να τους υποτιμώ, δηλαδή αυτό το σημαντικό. Είμαστε λοιπόν με τον Νίκο στην Κούβα και ξέρετε, η Κούβα δεν είναι το πιο καθαρό μέρος, δεν είναι σατινité, αλλά δεν είναι και. Οπότε μας προσφέρουν να πιούμε, ας πούμε, ένα τέτοιο. Πίνω και εγώ, πήγε και ο Νίκος όλο το καθιστή μου λέει: εσύ που με έκανες το καθιστή. Δηλαδή θέλω να πω που παίρνεις ένα ρίσκο. Ή ας πούμε στους Μαχαλάδες ή στους Κωνσταντινούπολη. Και πήγαινε με τσάι μας και ψηφίγει. Θα πας εκεί, θα σου προσφέρουν τσάι στα 106 ψυχονομίσεις. Τι, δεν πας καθόλου. Δεν γίνεται. Άρα ο φωτογράφος δηλαδή. Άρα ο φωτογράφος προσεγγίζοντας αυτό κάνει και ένα κοινωνικό έργο. Έτσι δεν είναι? Μια προσφορά. Κοίταξε, αν θες να κάνεις κοινωνικό έργο, το κάνεις και χωρίς να κάνεις φωτογραφία. Πας εκεί πέρα και τους βοηθάς. Δεν μπορώ να το πω αυτό. Δεν έκανα κοινωνικό έργο με αυτή την έννοια. Γιατί σου είπα, αυτό είναι άλλο είδους επιλογή. Αλλά με μια δεν μπορεί να είσαι, πώς το λένε, να είσαι απέναντι από αυτό το πράγμα. Όχι κατά ανάγκη, γιατί το ενδιαφέρον σου σε κάνει να πας αυτό το πράγμα. Οπότε έχεις κάτι κοινό που το κάτι μοιράζεσαι. Ό,τι είναι. Λοιπόν, σε δείχνω τσάκα-τσάκα το πρώτο βιντεάκι. Δεν έχουμε ήχο μάλλον, ναι. Δεν έχουμε ήχο. Κρίμα. Θα σας δείξω όμως εδώ ένα κομμάτι μόνο από τις συνεντεύξεις, πώς ήταν δηλαδή τις συνεντεύξεις. Αυτή είπα στο Μιλάν, στην κάμερα. Κρίμα. Κάποια στιγμή πρέπει να το ανεβάσω στο YouTube, δεν το έχω κάνει ακόμα. Στον χρόνο που είχαμε, ό,τι μπόρεσα είπα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας που με ακούσατε και αν θέλετε κάποιες ερωτήσεις κάτι τέτοιο, είμαστε στη διάθεσή σας να παρασυζητήσουμε. Παρακαλώ, ο κύριος. Πάσχο, ήθελα να ρωτήσω το εξής. Πώς θα λέει μια φωτογραφία, και έτσι λέει ένας Κινέζος ηγέτης, δεν τα λένε χίλιες λέξεις. Πραγματικά οι φωτογραφίες και ο επαγγελματίας, ο καλλιτέχνης ενδιαφέρεται να συγκινήσει, να ενημερώσει, να αποτυπώσει την ιστορική στιγμή, τα δεδομένα. Τότε διακρίνουμε και από τα έργα και τις φωτογραφίες που είδαμε σε υψηλό ποσοστό αυθεντίας, χωρίς μακιγιαρίσματα, γνησιότητα, αλήθεια, αντικειμενικότητα. Αν και τότε μπορεί να εμφυλοφορούσε η αυθαιρεσία του καλλιτέχνη να επιλέγει τη θεματολογία του. Όμως ήθελα το σχόλιο από την πλευρά του κ. καθηγητή για την εξέλιξη του πράγματος. Σήμερα δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι για αυτό που βλέπουμε. Εμφυλοφορεί υψηλή σκηνοθεσία, μεγάλο μακιγιάρισμα, δηλαδή θα έλεγα όχι πλέον η αυθεντικότητα της εικόνας. Και μάλιστα μας περιμένουν και άσχημα πράγματα στην εικονική πραγματικότητα, δηλαδή στη μη πραγματικότητα που βιώνουμε και χάσαμε τον μπούσολα. Ήθελα τα σχόλια σας γύρω από αυτό το προβληματισμό. Ναι, θα συμφωνήσω μαζί σας ότι πραγματικά έχει μεταλλαχθεί και ο ρόλος της φωτογραφίας και το πώς κατασκευάζεται, το διεθνή και κυρίως αμβλήθηκαν οι δικές μας αντοχές απέναντι στις φωτογραφίες. Βλέπουμε φωτογραφίες και όλους μας φαίνουν το ίδιο. Είτε είναι καλές είτε κακές. Είναι και αυτό τμήμα του συστήματος. Δηλαδή, κάπως ο πρώτος φόνος που είδαμε στη φωτογραφία ήταν από τον εμφύλιο πόλεμο της Αμερικής του 19ου αιώνα. Ήταν σοκαριστικό. Έδιναν απλώς δύο στρατιώτες νεκρούς. Σήμερα βλέπουμε χιλιάδες αποσκαρμένα και δεν αλλάζει η οπτική μας για τα πράγματα. Δηλαδή, αυτό είναι πραγματικά ένα θέμα. Το ότι δεν σοκαριζόμαστε ή απομακρυνόμαστε καλύτερα από την πραγματικότητα. Δεν συνειδητοποιούμε τι σημαίνει η εικόνα που βλέπουμε. Είναι σαν έναν άλλο πλανήτη, σαν έναν άλλο διατοκόσμο. Είναι ένα κίνδυνο. Και οι νέοι άνθρωποι το λένε περισσότερο. Γιατί εξαιτία του ότι είναι όλη μέρα με έναν κυνηγό ή με έναν κόσμο που δεν είναι πραγματικό, αρχίζουν να χάνουν
τέλεια αυτό που είπαμε και σήμερα με τον Σπύρο είναι ότι έχουν δημιουργήσει ένα δικό του τρόπο να αντιμετωπίσουν την πραγματικότητα που οι μεγαλύτεροι άνθρωποι εμείς δεν το κατανοούμε. Εγώ, ας πούμε, δεν κατανοώ τη μουσική που ακούν τα παιδιά μου. Δεν κατανοώ τον τρόπο που λένε τα εγγόνια μου. Δηλαδή, καταλαβαίνω ότι δεν μπορώ να επικοινωνήσω. Για έναν άνθρωπο που 38 χρόνια είχα ανθρώπους από 18 μέχρι 24. Έτσι. Δηλαδή, ζούσαν ανθρώπους αυτών των ηλικιών, δεν ήμουν κάπου μακριά και παρόλα αυτά έχουν τεράστια δυσκολία. Που σημαίνει ότι είναι ένα θέμα το οποίο δεν είναι εύκολο να δώσουμε μια απάντηση. Πάντως έχει ενδιαφέρον αυτό που είπατε, ότι πραγματικά θα έχουμε μεγάλη δυσκολία για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε ποιο είναι πραγματικό και ποιο είναι ψεύτικο. Ορίστε, παρακαλώ, κυρία. Θα θεωρούσατε την Έλληνη κοινωνική φωτογράφο? Ναι. Κοιτάξτε, όπως είπα και πριν για τον Πολ Στράν, είναι ένας φωτογράφος που είχε υψηλή αισθητική. Δηλαδή, θέλω να πω, οι άλλοι φωτογράφοι μπροστά του μοιάζαν να κάνουν πρόγειες φωτογραφίες. Ένα αντίστοιχο πράγμα που έκανε με την Έλλης. Η Έλλης είναι μια φωτογράφος που σπούδασε στη Γερμανία, έμαθε την ευρωπαϊκή αισθητική πολύ καλά, δεν είναι δηλαδή μια αυτοδίδακτη φωτογράφος. Οπότε, ό,τι έχει να κάνει έχει να είναι υψηλής αισθητικής. Τους ανθρώπους που φωτογράφησε, πέρα από τα μοντέλα αυτά που ξέρουμε κτλ., φωτογράφησε με έναν πολύ, ας πούμε, άρτιο τρόπο. Οπότε, αλλά δεν είχε επιρροπή σε μια κοινωνική ομάδα. Η Γκούλα Παπαγιάννου του είχε περισσότερο. Δηλαδή, θα προτιμούσα την Γκούλα Παπαγιάννου να την χαρακτηρίσω κοινωνική φωτογράφο παρά την Έλλης. Όμως είναι μια φωτογράφος υψηλής αισθητικής, δηλαδή και πολύ μπροστά την εποχή της. Γιατί ακριβώς είχε όλη αυτή την εμπειρία με τις σπουδές στη Γερμανία και φυσικά όλο το background που είχε. Παρακαλώ, κύριος. Εγώ ζωγραφίζω και τώρα προσπαθώ να μπω μέσα στη φωτογραφία και ένα πράγμα με το οποίο δυσκολεύομαι είναι η σκοπιμότητα πίσω από τη φωτογραφία. Οπότε αυτό που αναρωτιέμαι είναι πώς πήγατε από το ψυχιατρίο στα πανηγύρια. Πώς το σκεφτήκατε, τι σας οδήγησε από το ένα μέρος στο άλλο. Αυτό προσπαθώ να καταλάβω τόση ώρα. Αν υπάρχει όμως. Το γιατί πήγα στο ψυχιατρίο το ψάχνω και εγώ. Έχω μιλήσει με ψυχιάτρους και γιατί έμεινα τόσο πολύ καιρό εκεί μέσα. Κάτι μου λείπει. Γενικά τους καλλιτέχνες κάτι τους λείπει, γιατί άμα δεν σου λείπει κάτι, δεν γίνεις καλλιτέχνης. Μια χαρά, είσαι ευτυχισμένος, ξυπνάς το πρωί, δεν τρώεις με τα ρούχα σου, μια χαρά. Άμα σημαίνει το αντίθετο, κάτι πρέπει να το δυσαρνήσεις. Τώρα, τα πανηγύρια τα έκανα 90, 91, 92, τα 3 χρόνια. Το ψυχιατρίο το ξεκίνησε στην ίδια εποχή, αλλά τα πορτρέτα γίνανε το 2000 μέχρι το 2002, δηλαδή γίνανε στο τέλος αυτής της περίοδου. Οπότε και εγώ ορίμασα αισθητικά όλο αυτό το διάστημα. Πρέπει να σας πω ότι σας δείχνω κάποια πράγματα, αλλά θα δείτε μέσα όλα τα χρόνια ότι πειραματίστηκα με πολλά πράγματα για να δω τι μπορεί να μου πούνε, τι μου λένε ή εμπασχετώσει κάθε φορά. Έπειτα πρέπει να σας πω ότι όταν εγώ έκανα φωτογραφία αυτές τις δεκαετίες, δεν υπήρχε η πληροφόρηση που υπάρχει σήμερα. Δηλαδή, υπήρχαν τα βιβλία, ξέρω εγώ, υπήρχαν βιβλιοθήκες αυτά, αλλά γενικώς, αν εσείς δείτε σήμερα και βλέπετε, ας πούμε, ανοίγετε τα site και βλέπετε το τι υπάρχει, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Όχι μόνο για μένα, για οποιονδήποτε ασχολιόταν είτε με την τέχνη, τη ζωγραφική, με τη φωτογραφία, με την κριτική κ.ο.κ. Η σκοπιμότητα τώρα είναι ένα άλλο πράγμα. Η σκοπιμότητα είναι η εσωτερική ισορροπία, τι πράγμα. Παρακαλώ. Να δώσω πραγματικά συγχαρητήρια. Έχω θαυμάσει την αφοσίωση σας στην κοινωνική φωτογραφία πάνω απ' όλα. Τα συγχαρητήρια περισσότερο εκεί και σε όλο το υπόλοιπο κομμάτι που έχω απολαύσει. Δίνω δίκιο σε ένα σχόλιο που έκανε ο Σπύρος που το αφήσαμε λίγο ανάλαφρο, γιατί η αφοσίωσή σας σε αυτές τις ομάδες που ο σύγχρονος άνθρωπος θέλει να τους έχει αόρατους, γιατί ενοχλούν, είτε είναι πρόσφυγες δεδομένοι, είτε είναι Ρωμά. Μας ενοχλεί αυτή η εικόνα, γιατί μας παραπονάει αυτή η εικόνα. Εσείς τους δίνετε ορατότητα. Τους φέρνετε μπροστά μας, μπροστά στον καθένα. Οπότε συνειδητοποιούμε και εμείς κάτι, αν συνειδητοποιούμε, και αυτός ο ενεργός ρόλος που τους δίνει ορατότητα είναι συγκλονιστικός για μένα. Ναι. Τώρα, για να συνεχίσω για τις σκέψεις. Να συνεχίσω για τις σκέψεις.
να κάνει curating τις φωτογραφίες του Χάιν. Ο Walter ήταν ο καθηγητής μου, ο Χάιν να φωτογράφησε τα παιδιά που βλέπανε ανήλικα. Του είπε, Λιούις, γιατί όλα τα παιδάκια που φωτογραφίες είναι τόσο όμορφα στις φωτογραφίες σου. Και ο Λιούις είπε, γιατί λέει τα διάλεγα τα όμορφα, και λέει τα πιο όμορφα παιδάκια. Και ο λόγος που το έκανε είναι ότι ήθελε μέσα σε αυτή την άθλια κατάσταση να δώσει μια νότα αισιοδοξίας. Δηλαδή να εμφανεί αυτή η αντίθεση και να μπορέσει ο θεατής να τον ενσωματώσει στη δικιά του ζωή, να μπει μέσα σαν πρόβλημα και να το δει. Ίσως υποστηρίζει κάτι τέτοιο, δηλαδή η φωτογραφία του δεν είναι ποτέ ακραίες, δηλαδή δεν θα δείξω ποτέ έναν εξαθλιωμένο στον δρόμο, ζητιάνο. Δεν το κάνω ποτέ, δεν μπορώ να το δω έτσι, γιατί είναι ένα διέξοδο. Δηλαδή θέλω οι φωτογραφίες να δίνουν πάντα και μια προοπτική, δηλαδή μου δείχνει έναν άνθρωπο που είναι σε μια δύσκολη κατάσταση, την είναι πρόσφαση, την είναι ραδιοφωνική. Να υπάρχει όμως και ένας τρόπος αυτό το πράγμα να προχωρήσει η ζωή παρακάτω, να είναι λίγο πιο αισιόδοξη. Αλλά δεν ξέρω, αυτός είναι ένας τρόπος, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν ακριβώς το αντίθετο και το κάνουν το ίδιο ή καλύτερα από μένα. Δηλαδή στην τέχνη δεν υπάρχει καμία συνταγή και όχι δεν την ακολουθούσαμε. Απλά υπάρχουν διαφορετικοί τρόποι οι οποίοι μπορεί να έχουν διαφορετικά ή και ίδια αποτελέσματα. Είναι μια εξίσου με πολλές μεταβλητές, αυτό εννοώ ότι δεν μπορείς να πεις, ας πούμε, ή να πεις αυτός είναι ο μόνος τρόπος. Και υπάρχουν κάποιοι δάσκαλοι καθηγητές που λένε ότι έτσι πρέπει να φωτογραφείς, έτσι πρέπει να φωτογραφείς. Εγώ δεν είμαι αυτής της άποψης. Οτιδήποτε κάποιος μου έφερε, κοιτούσα τι υπήρχε θετικό από αυτό στη δικιά του προοπτική και λογική για να αξιοποιηθεί, για να εκφραστεί. Γιατί το μεγάλο πρόβλημα δεν είναι η ιδέα ή στις κακές τέχνες. Το μεγάλο πρόβλημα είναι πώς αυτή η ιδέα γίνεται εικόνα. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή, αν πούμε αυτή τη στιγμή, ας πούμε, ότι έχουμε μια πολύ ωραία ιδέα, του Σπύρου και ένα άλλο, αν θέλουμε μεγάλο, ποιος την κάνει εικόνα που να λέει αυτό που σκέφτεται. Πριν ο κύριος είπε ότι οι Κινέζοι λένε ότι μια εικόνα είναι 1000 λέξεις. Πρέπει να σας πω όμως ότι εγώ διαπίστωσα ότι οι 1000 εικόνες είναι μια λέξη. Αυτό που είναι δύσκολο στην φωτογραφία είναι τις αφαιρετικές, αφηρημένες έννοιες να περιγράψει. Αν βγάλω μια φωτογραφία που να δείχνει την αγάπη, ξέρετε πόσο δύσκολο είναι. Να βγάλω μια φωτογραφία και εμείς θα βλέπουμε ότι μισεί το παιδάκι της, ή άλλη ότι είναι έτσι, ότι είναι, ξέρω εγώ, χοντρός, είναι λεπτός, το παιδί είναι έτσι. Δηλαδή δεν είναι αυτονόητο. Ας πούμε στη φωτογραφία, όταν στην προλογία λέγαμε δέντρο, ο καθένας βάζει ένα δέντρο στη φαντασία του. Στη φωτογραφία, όταν πούμε δέντρο, το δέντρο είναι συγκεκριμένο. Έχει το ύψος, τα φύλλα, τόσα εκατομμύρια φύλλα, τέτοιο χρώμα. Δηλαδή η φωτογραφία είναι κάτι το συγκεκριμένο. Και το συγκεκριμένο είναι μια τροποπαίδη. Όταν η φωτογραφία καταφέρει να ασχοληθεί με το αφαιρετικό, με το αφηρημένο, τότε είναι μια μεγάλη επιτυχία. Δηλαδή, αν δούμε μια φωτογραφία και πούμε η γυναίκα, όχι η συγκεκριμένη γυναίκα, αυτό είναι μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Σκεφτείτε εδώ, είναι το προτσέπε και το εσωτερικό του σπίτι. Ο κύριος Κατσάκελος έχει φωτογραφίσει βέβαια αρκετές κοινωνικές και εκδηλώσεις εδώ των Ομοσερών. Βέβαια δεν υπήρχε ο χρόνος για να φανούν όλα. Όμως η Αγία Ελένη ήταν κάτι το οποίο φαίνεται τις φωτογραφίες όταν είχαμε την ευκαιρία να τις δούμε, θα ήταν συγκλονιστικές, γιατί αποδίδονται με τις φωτογραφίες τα ψυχικά συναισθήματα και η εσωτερική έγκλη των δρόμενων, των ανθρώπων που ζουν εκείνες τις ώρες, και τότε θα καταλαβαίνουμε ότι η φωτογραφία πραγματικά, η κοινωνική φωτογραφία, είναι ένα κομμάτι μέσα από τη ζωή, τυποποιημένη σε ένα χαρτί ή σε μια εικόνα. Θέλω να αρχίσω, συγγνώμη Σπύρο, με αυτή τη φωτογραφία. Στο παράδειγμα που είπα. Εδώ έχει να κάνει με το ζευγάρι. Δεν φαίνεται ποιο είναι το ζευγάρι. Θα μπορεί να είναι οποιοδήποτε ζευγάρι. Να είναι, ξέρω εγώ και η γυναίκα μου, να είναι η μαμά σας και ο μπαμπάς σας, να είναι δύο άνθρωποι οι οποίοι μοιράζονται κάτι. Αυτό έχει την αφαίρεση μέσα του. Αυτό εννοώ. Δηλαδή, όταν μπορείς να γενικεύσεις. Γιατί διαφορετικά, αν του βλέπω τα πρόσωπα του, θα λέγαμε ο κύριος Νίκος, ξέρω εγώ, και η κυρία Σπασία. Είναι έτσι η κυρία Σπασία, ξέρω εγώ, καμένο το μαλάκι. Ο κύριος Νίκος, ξέρω εγώ, έχει μουστακάκι. Εδώ καταφέρει. Έπειτα, αυτή η φωτογραφία για μένα είναι πολύ σημαντική, γιατί σε αυτή δείχνει ότι μοιράζονται κάτι. Ωραία, είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχει μια φωτογραφία του Αντρίκετες, όσοι θα το ξέρετε, θα ψάξετε να το δείτε, νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον, που είναι στην Ουγγαρία, από εκεί που ξεκίνησε ο Κρετές, μια τρύπα, ξέρω εγώ, ένας τείχος, μια τρύπα που ένα ζευγάρι κοιτάνε από την ίδια τρύπα, από πίσω του δείχνει. Βλέπουν μέσα από το τσίρκο.
Αυτή η μοιρασιά που μοιράζει την ίδια οπτική, ότι οι δύο άνθρωποι μπορεί να μοιραστούν κάτι, για μένα αυτή η έννοια όταν γίνεται εικόνα είναι πολύ σημαντική. Είναι πολύ δύσκολο. Δηλαδή οι διαφορετικές έννοιες το να γίνουν εικόνες, τα βλέπουμε όχι να λέμε η αγάπη, να λέμε ότι είναι ο μίσος, είναι η απέκτεια, είναι η προστασία. Δηλαδή να δούμε μια εικόνα και να τη δώσουμε ένα τίτλο αμέσως και όλοι τον ίδιο, αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι το πιο δύσκολο πράγμα στη φωτογραφία. Λοιπόν, είναι τώρα αυτό το καθηγητή που πρέπει να πει στα παιδιά. Αλλά συγγνώμη, συμπαρέστηκα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Βέβαια, ο συλλογός μας θα συνεχίσει τις εκδηλώσεις του και θα μείνετε ενημερώσεις σύντομα.